να διάβεσαι στον πνεύματα και τους λογούς του πυρός του λόγου. Ο θεμελιών του γύρω την ασφάλεια αυτής που πληθύστε στον αιώνα του αιώνου. Άσους τους μάτια των περιπόρων και των ωραίων της ονταίδατα, που εκτιμήσε ως φεύγονται φωνής βροντής του διδιάσου. Αναβαίνουν στην ώρα και μεταβαίνουν περίεργοι των τόπων πόνος του μενίου τους αυτά. Όριον έθου, όου παρελεύσονται ουδέτε τρέψους καλή στην γη. Ο εξ αποστέλω πηγάς εν πάραξη αναμένει την ωραίων και ρεύσονται είδετα. Ο Θεούς πάνω τα κρύα του αυλού προσδέξονται όλα βλής νύχταν αυτών. Επ' αυτά τα παιδινά των αλλούς των σκηνιών και εκ μέσου των πετρών δόσεις της φωνής. Ποτίζον όλοι εκ των υπερών αυτού αποκαθούνται έργων που ήταν στην τελική. Ο εξ των αντέλων πόρτων του φίνες και εκλόγεται του κρύα των ανθρώπων. Το εξ των αγίνα αυτήν της γης και είναι στο φρένη καρδίων ανθρώπων. Είδαν είναι πρόσωπο εν ελέγχο και άλλους καρδίων ανθρώπων. Και επίσημον Κύριε δόξα Συ,
πάση και της υμνής τε φορές εσίες, και Θεούς ζωήν οδηδούς, ο κόσμος σε δοξάζει. εσπέρας προκείμενον. Ο έλεος σου, Κύριε, κατάδιωψη με, πως αστάς ημέρας της ζωής μου. Ο έλεος σου, Κύριε, καταδιώψει με, πάσας τας ημέρας της ζωής μου. Κύριος ποιμένει με και ουδέν με υστερήσει, εις τόπον χρώης εκεί με κατεσχέσεις.